Αφού ολοκληρώσουμε λοιπόν την εγγραφή μας, φτάνουμε εδώ πέρα στο παράθυρο που πρέπει να επιλέξουμε μία διεπαφή να χρησιμοποιήσουμε. Και αυτό είναι στο πάνω τμήμα. Είμαστε στον υπολογιστή, άρα θα πατήσω στον υπολογιστή και εδώ πέρα βλέπετε η διεπαφή αυτή αρμόζει στην οθόνη όπου δουλεύω αυτή τη στιγμή. Η διεπαφή στα αριστερά που είναι του κινητού δεν αρμόζει στην οθόνη που είμαι τώρα, είναι προφανές, είναι όμως καλή για το κινητό. Θα το χρησιμοποιείτε σαν PDA στο ίδιο δίκτυο. Η συσκευή λοιπόν που είμαι τώρα εγώ είναι ο κύριος υπολογιστής που τρέχει το πρόγραμμα. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί στο από κάτω κομμάτι τι κάνει, μου διαφημίζει στην ουσία το link όπου θα πρέπει να μπει κάποια φορητή συσκευή που είναι στο διαδίκτυο. Εγώ λοιπόν αυτή τη στιγμή θα πάω με το κινητό μου, θα σκανάρω τώρα το QR code και θα ανοίξω το σύνδεσμο. Μπαίνοντας στην εφαρμογή λοιπόν μου λέει ότι έχω μία συσκευή συνδεδεμένη. Ας συνεχίσουμε λοιπόν με τη διεπαφή του υπολογιστή γιατί εδώ πέρα είμαστε αυτή τη στιγμή. Έχουμε εδώ πέρα ένα μενού καταχωρημένο. Έχουμε coffee, έχουμε εδώ πέρα banana bread, brunch, έχουμε ένα μικρό μενού. Ωραία. Μπορούμε λοιπόν από εδώ πέρα επιτόπου, εφόσον έχουμε συνδέσει τον εκτυπωτή μας, να στείλουμε μια παραγγελία. Η παραγγελία το έχει σταλεί και μπορούμε να τη δούμε και όλες εδώ πέρα στις παραγγελίες της ημέρας. Details να πατήσω, βλέπετε ότι στο τραπέζι 1, τάδε ώρα, τάδε ποσό, ποιος την έκανε την παραγγελία και έχουμε banana bread 4,5 ευρώ, 4,5 ευρώ, δεν έχει πληρωθεί ακόμα, μας το λέει. Αυτό πώς μπορούμε να το λύσουμε? Μπορούμε να πάμε εδώ πέρα και βλέπουμε ότι το τραπέζι 1 που είναι κατελημμένο, να πατήσουμε εδώ πέρα τις κουκίδες, έχει ένα χρέος 9 ευρώ. Μπορούμε να πούμε ότι θα πληρώσει 1 στα 4,5, τα πλήρωσε 1 στα 4,5 και υπολείπονται άλλα 4,5, μας το λέει και εδώ, έχει αλλάξει και το χρώμα εδώ πέρα, άλλα 4,5 με κάρτα. Ωραία. Καθαρίζει λοιπόν το τραπέζι μας, έχουμε λάβει όλες τις πληρωμές και τελείωσε. Μπορούμε να ξανακαταχωρήσουμε καινούργια επαγγελία στο τραπέζι και άμα πάμε τώρα εδώ πέρα βλέπετε ότι έχει κλείσει, ήταν mixed η καταχώρηση, ένας πλήρωσε 4,5 ευρώ και άλλος πλήρωσε άλλα 4,5 ευρώ. Ωραία, μπορούμε και να ξανατυπώσουμε την απόδειξη αν μας ζητηθεί για αποδεικτικό στοιχείο κτλ. Επιλέγετε τι θέλετε. Ωραία. Ας δούμε λοιπόν τα προϊόντα μας. Πώς μπορούμε να καταχωρήσουμε ένα πιο πλήρες μενού. Στην αρχική εγγραφή σας, ο οδηγός που σας βοήθησε να κάνετε ένα πρώτο στήσιμο, λογικά στήσατε μια πρώτη κατηγορία και ένα πρώτο προϊόν. Εδώ πέρα λοιπόν θα πάμε στο γρανάζι. Έχουμε δει τα τραπέζια μας εδώ. Έχουμε δει και το ιστορικό εδώ πέρα. Μπορούμε να πάμε στις ρυθμίσεις μας. Ωραία. Από τις ρυθμίσεις μας μπορούμε να βάλουμε το κωδικό πρόσβασης και να μπούμε και να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις όλης της εφαρμογής. Αλλά αυτό είναι σημαντικό να το κάνετε μόνο από τον υπολογιστή που τρέχει το πρόγραμμα. Από κάτω έχουμε τις ρυθμίσεις αυτής της συσκευής. Όπως είδατε πριν λίγο, αυτή η συσκευή που καταχώρησε την παραγγελία λέγεται PC26. Ωραία. Ας πούμε λοιπόν ότι εγώ θέλω αυτή την συσκευή να την μετανομάσω σε κάτι άλλο. Θα τη μετανομάσω ας πούμε server. Ωραία. Θα το αποθηκεύσω και έχει αλλάξει έτσι και το όνομά μου και από κάτω έχουμε και άλλες ρυθμίσεις που μπορείτε να διαβάσετε τι κάνουν και να τεστάρετε. Αφορούν το πού εκτυπώνεται κάθε χαρτάκι, σε ποιον εκτυπωτή. Έχει διάφορες ρυθμίσεις, δεν θα τις δούμε αυτή τη στιγμή. Θα πάμε πίσω εδώ πέρα για να πάμε στο προϊόν μας. Εντάξει. Και να αλλάξουμε τη τιμή. Πάμε λοιπόν στο banana bread. Το banana bread κοστίζει τώρα 4,5 ευρώ. Είχαμε κάποια αύξηση στις μπανάνες και θα πάμε στα 5 ευρώ. Είναι τόσο απλό. Μπαίνετε εδώ πέρα λοιπόν banana bread. Καταχωρώ τη νέα τιμή στα 5 ευρώ και η κατηγορία που είναι δηλωμένο το banana bread με τη τιμή αυτή είναι fresh and sweet. Update. Θα καταχωρηθεί λοιπόν το καινούργια τιμή και άμα βγούμε από εδώ πέρα βλέπετε ότι η τιμή έχει πάει στα 5 ευρώ. Θα ξαναβάλω λοιπόν μια παραγγελία και θα δούμε ότι στις σημερινές παραγγελίες έχω 5 ευρώ στο banana bread, ανταυτού στην προηγούμενη είχα 4,5, είναι pending, θα πάω λοιπόν και θα πω ότι θα μαζέψω τα χρήματα, θα κάνω ότι είναι mark as paid, πώς, με κάρτα, ωραία. Και τελείωσε το τραπέζι μας λοιπόν πάλι εδώ πέρα βλέπετε έχει αδειάσει, δεν έχει μέσα κάτι, το banana bread κοστίζει 5 ευρώ.
Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να καταχωρήσουμε ένα καινούριο προϊόν. Θα πάμε λοιπόν στο ίδιο το banana bread και θα πατήσουμε delete. Το διαγράφουμε. Τελείωσε το banana bread, έφυγε. Ωραία, εξαφανίστηκε. Δεν υπάρχει banana bread. Πάμε λοιπόν πάλι εδώ πέρα. Items, add new και κάνουμε banana bread. Στα 4,5 ευρώ πάλι θα πούμε στην αρχική τιμή και θα το καταχωρήσουμε αυτό το προϊόν στην κατηγορία του Fresh and Sweet. Save. Και τώρα έχουμε το banana bread μας που είναι εδώ. Είναι η τρίτη επιλογή, το τρίτο προϊόν στην κατηγορία Fresh and Sweet. Η κατηγορία λοιπόν εδώ πέρα Fresh and Sweet έχει τελευταίο το banana bread. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να το σπρώξουμε πιο πάνω. Με το βελάκι εδώ πέρα μπορούμε να ανεβάσουμε το αντικείμενο πάνω από κάποιο άλλο και να το πάμε και πρώτο άμα θέλουμε. Όπως μπορούμε και στις κατηγορίες δίπλα εδώ πέρα, στο κουμπάκι αυτό, να κατεβάσουμε άμα θέλουμε την κατηγορία Fresh and Sweet που εμπεριέχει το banana bread πιο κάτω. Ας πούμε ότι θέλουμε να είναι κάτω από τα branches ή θέλουμε οι χυμοί να ανέβουν πιο πάνω. Μπορούμε να το κάνουμε και αυτό εδώ πέρα. Ωραία, άρα από εδώ πέρα κάνουμε τις κατηγορίες μας και από εδώ πέρα κάνουμε τα αντικείμενα που ζουν μέσα σε κάθε κατηγορία. Άρα ας το κλείσουμε αυτό πέρα το παράθυρο, να δούμε τώρα τι έχουμε. Έχουμε κουνήσει τις κατηγορίες πάνω κάτω και έχουμε το banana bread που είναι τώρα πρώτο. Άρα θα βάλω 2 banana bread, εδώ πέρα θα βάλω 3 banana bread. Μπορούμε να βάλουμε και ένα σχολιασμό χωρίς μπανάνα. Ωραία. Όπως μπορούμε να βάλουμε κάποιο άλλο προϊόν μέσα. Μπορούμε να βάλουμε κάποιο άλλο προϊόν που έχει νουτέλα και extra berries. Με pancake, με νουτέλα και extra berries. Το βάζουμε και αυτό. Ωραία. Θα βάλουμε και ένα καφέ. Ένα καπουτσίνο με το γάλα. Ωραία. Θα στείλουμε λοιπόν την παραγγελία και βλέπουμε τώρα ότι η παραγγελία έχει σταλεί. Μάλλον το ακούτε που τυπώνεται και όλο στο υπόβαθρο. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε που πρέπει τώρα να πληρωθούμε. Έχουμε 2 banana bread. Ωραία. Έχω επιλέξει, αυτή τη στιγμή πάτησα πάνω εδώ πέρα και έχω επιλέξει ένα από τα 2 τεμάχια και μου το λέει κιόλας, γιατί μπορεί να έχουμε ένα τραπέζι που να θέλει να πληρώσει, πολύ συχνό φαινόμενο, ένας από όλους κάποιο κάτι. Εντάξει, άρα ο ένας λοιπόν πελάτης θέλει να πληρώσει ένα τεμάχιο banana bread που ήταν χωρίς μπανάνα και θέλει να πληρώσει και ένα καπουτσίνο. Άρα θα παραλάβουμε τώρα 8 και 20. Ωραία. Πώς? Μετρητά. Με το που πληρώσει κάποιος βλέπετε ότι η επιλογή εδώ πέρα, ας πούμε το 3,70 πληρώθηκε. Εντάξει, δεν χρειάζεται και δεν μπορούμε και να ξανακαταχωρήσουμε το ίδιο αντικείμενο σαν πληρωμή. Ο άλλος πελάτης θέλει να πληρώσει μόνο το pancake stack με κάρτα και ο άλλος θέλει να κεράσει το φίλο του και να πληρώσει τα υπόλοιπα. Ωραία, πάλι με κάρτα. Το τραπέζι λοιπόν έκλεισε